κύριε Ασλάνη, να σας καλέσουμε στο βήμα. Νομίζω ότι και εσείς με το δικό σας τρόπο ως εταιρεία δεν μπορείτε παρά να συμφωνήσετε ότι η βιωσιμότητα είναι ψηλά και το EPD επίσης είναι ένα κομμάτι της δικής σας δραστηριότητας. Πράγματι, δεν έχει δικαίωμα να μην είναι ψηλά. Ξεκινώντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση του διοργανωτή του συνεδρίου και να ευχηθώ να είναι καλοτάξιδο και να έχει και διαχρονικότητα, γιατί έχει να γίνει και θεσμός. Χρειαζόμαστε τέτοιες συναντήσεις, νομίζω ότι μας βοηθάνε όλους. Θα ξεκινήσω. Η βιωσιμότητα στις κατασκευές είναι ο τίτλος της ομιλίας μου. Θα ξεκινήσω μια πολύ μικρή παρουσίαση, να δώσω το στίγμα, δηλαδή το ποιοι είμαστε. Αυτό που βλέπετε είναι οι εγκαταστάσεις στον Άγιο Αθανάσιο Θεσσαλονίκης, από μια εταιρεία που ιδρύθηκε το 1980, είναι 42 χρόνια. Παράγει μια πληθώρα προϊόντων, αυτά τα οποία βλέπετε από στεγανωτικά και βελτιωτικά σκυροδέματος μέχρι εξωτερική θερμομόνωση και εσχάτως χρώματα. Είναι πάνω από 500 κωδικοί που παράγονται στο εργοστάσιο. Αυτή η διαφάνεια δείχνει ότι είμαστε στην Ελλάδα, έχουμε μία παραγωγή στη Σερβία και άλλη μία παραγωγή στην Ρουμανία. Άλλες 5 θυγατρικές, οι οποίες είναι εμπορικές, στη Γερμανία, στη Ρωσία, στην Αυστρία, στην Βουλγαρία και στην Τουρκία, και εξάγουμε σε 80 χώρες παγκοσμίως. Αυτό το λέω για να καταλάβετε από πού ξεκινάμε να βλέπουμε το θέμα της βιωσιμότητας και το τι ανάγκες, γιατί το μοντέλο που ανέφερε ο κ. Νικολάκης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παίζουμε ένα πινκ-πονγκ και παίζουμε ένα πινκ-πονγκ με τις ανάγκες και με τις δυνατότητές μας. Η βιωσιμότητα στις κατασκευές για μας που έλκουμε την καταγωγή μας στα δομικά υλικά ξεκινάει από την παραγωγή και ολοκληρώνεται με τις εφαρμογές τους. Όταν μιλάμε για παραγωγή, αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε, και αυτές είναι καλές πρακτικές τις οποίες εφαρμόζουμε, είναι η μειωμένη κατανάλωση ενέργειας και νερού, η ανακύκλωση και η υπεύθυνη διαχείριση αποβλήτων, και μιλάω για εταιρείες οι οποίες δεν είναι εντάσσεως ενέργειας. Οι εταιρείες των δομικών υλικών, των δικών μας δομικών υλικών τουλάχιστον, δεν καταναλώνουν μεγάλες ποσότητες ενέργειας. Αλλά από τη δική μας την πλευρά μπορούμε να κάνουμε πράγματα για να το βελτιώσουμε. Περιορισμός απαιτούμενων μεταφορών είναι πολύ χρήσιμο και σε επίπεδο πρώτων υλών και τελικών προϊόντων. Μείωση εκπομπών αερίων θερμοκηπίου και φυσικά χρήση ενέργειας από ΑΠΕ. Οι παρατηρητικές φωτογραφίες θα δούνε ότι εδώ βλέπετε είναι μία επένδυση η οποία ολοκληρώθηκε πριν από 1,5 μήνα. Είναι φωτοβολταϊκά τα οποία μπήκαν στις οροφές του εργοστασίου, κάτι που δεν φαινόταν σε αυτή τη φωτογραφία που μου είχαν βάλει στην αρχή. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει εδώ. Είναι πολύ καινούργια αυτή η επένδυση. Είναι περίπου γύρω στις 500.000 η επένδυση, μας δίνει 1 ΜΒ και ουσιαστικά το 50% της κατανάλωσης ενέργειας που έχουμε. Σε επίπεδο προϊόντων, είναι αυτό που λέμε, το ότι οι πρώτες ύλες από βιομηχανικά συμπαράγωγα ή τα προϊόντα ανακύκλωσης, όπως είναι η πτάμενη τέφρα φλοιός ρυζιού, γυαλί, ελαστικά και δομικά απορρίμματα, είναι κάτι πάρα πολύ βασικό, γιατί αλλάζει το ισοζύγιο. Είναι πράγματα τα οποία ήδη χρησιμοποιούνται σε μικρή κλίμακα. Εμείς ακόμα χρησιμοποιούμε δηλαδή πτάμενη τέφρα και ανακυκλωμένα ελαστικά, αλλά δοκιμάζουμε φλοιούς ρυζιού και γυαλί για να δούμε πώς μπορούμε, και φυσικά τα δομικά απορρίμματα είναι πραγματικά πρόκληση το πόσο καλά μπορείς να απορροφήσεις και το πόσο ανταποδοτικά μπορεί να είναι τα αποτελέσματα. Ο περιορισμός χρήσης βιοκτώνων και συντηρητικών είναι μία ανάγκη, έχει να κάνει με τη λειτουργικότητα των προϊόντων. Το ότι είναι 90% ανακυκλώσιμες οι πρωτογενείς συσκευασίες, ουσιαστικά κάποια μελάνια στις εκτυπώσεις και κάποιες λαμιναρισμένες πλαστικές είναι αυτές οι οποίες το φτάνουν στο 90%, θεωρητικά θα πρέπει να είναι 100% οι ανακυκλώσιμες πρωτογενείς συσκευασίες, και προσφάτως έχουν ξεκινήσει να υπάρχουν συσκευασίες από ανακυκλωμένα υλικά. Όλα αυτά σε επίπεδο εταιρικής υπευθυνότητας υπάρχουν σε μια έκθεση που είμαστε από τις λίγες εταιρείες που έχουν κάνει έκθεση εταιρικής υπευθυνότητας το 2020, και η καινούρια η οποία ολοκληρώνεται ως ESG πλέον και είναι σε εξέλιξη, στις αρχές του 2023 θα ολοκληρωθεί. Και φεύγουμε από το green manufacturing και πηγαίνουμε στο green building.
Εδώ το αντιλαμβανόμαστε με δύο τρόπους. Το ένα είναι υλικά τα οποία είναι πιστοποιημένα, φιλικά προς τον άνθρωπο και το περιβάλλον, και όταν λέμε πιστοποιημένα, ουσιαστικά η πρόκληση, το challenge είναι το να τα φτιάξεις. Από εκεί και πέρα η πιστοποίηση είναι έξωθεν καλή μαρτυρία ότι υπάρχει μια σειρά εργαστηρίων που κάνουν πιστοποιήσεις για να επιβεβαιώσουν αυτά τα οποία έχεις ήδη ψάξει και αναπτύξει. Από εκεί και πέρα πηγαίνεις στην κατασκευή, γιατί αυτά τα προϊόντα πηγαίνουν στην κατασκευή. Και στην κατασκευή μιλάμε για τις ενεργειακές αναβαθμίσεις. Η κατανάλωση η οποία προκύπτει από τα προϊόντα αυτά και σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις ενεργειακή αναβάθμιση κατασκευών είναι πολύ μεγάλη, και θα δούμε ένα challenge, ένα τρίκ που κάναμε για να καταλάβουμε και εμείς περί τίνος πρόκειται. Η διάρκεια ζωής των προϊόντων, παλιότερα αυτό που γινόταν ήταν το να γίνονται επαλήψεις, ας πούμε, σε ένα στεγανοτικό κάθε 2, 3 ή 5 χρόνια, και αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει να το πάμε στα 10 ή στα 15. Αυτό από μόνο του είναι πράγματι μια ποιοτική αναβάθμιση και μια φιλικότητα προς το περιβάλλον. Το Building Information Modeling το έβαλα γιατί αφορά τη διαχείριση των έργων και πάει στην φάση της κατασκευής. Θα πούμε δύο λόγια γι' αυτό. Για τα πιστοποιητικά, για τα πρώτα με τις πιστοποιήσεις, αναφέρομαι σε 2-3 ουσιαστικά πιστοποιητικά τα οποία αφορούν την υγιεινότητα στο περιβάλλον το εσωτερικό, το Indoor Air Comfort Gold, τα EmiCode που αφορούν γενικά τις εκπομπές σε VOC και το Blue Angel που είναι ένα γερμανικό πιστοποιητικό αρκετά υψηλών απαιτήσεων, που μεταξύ άλλων έχει και αυτό το κομμάτι για το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Πολύ σημαντικό είναι αυτό που έχουν αναφέρει όλοι, η περιβαλλοντική δήλωση προϊόντος. Όλα αυτά ανήκουν σε ένα μεταβατικό στάδιο, γιατί ακόμα αποτυπώνουν, ακόμα μυρίζουν, ακόμα προσπαθούν να καταλάβουν. Η επόμενη μέρα αυτό το οποίο θα έχει, προφανώς, θα είναι το να μπουν κανόνες σε αυτό το κομμάτι. Να αρχίσουν κάποια όρια να παίζουν ρόλο. Γιατί μέχρι στιγμής αυτό που κάνουμε μέσω αυτών των πιστοποιήσεων και των δηλώσεων δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια απλή καταγραφή. Αντίστοιχα, όπως και οι υπόλοιποι, θα αναφέρω ένα σύστημα ενεργειακής αναβάθμισης. Τα πλεονεκτήματα τα ξέρουμε λίγο πολύ όλοι, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση. Αυτό το τρίκ που κάναμε ήταν πέρσι φτιάξαμε περίπου 2 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα. Θερμομονώσαμε δηλαδή περίπου γύρω στα 2 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα. Αυτό, αν κάνεις μία ανάλυση της βελτίωσης που δέχεσαι από την εξοικονόμηση ενέργειας αυτών των κατασκευών, προκύπτει ότι θα μπορούσες να κινητοποιήσεις πλήρως περίπου 10.000 αυτοκίνητα. Αυτό για να μπορέσουμε να συνοηθούμε μεταξύ μας και να καταλάβουμε ποια είναι η αξία αυτών των οποίων κάνουμε. Στο κομμάτι που λέει ενεργειακή αναβάθμιση, μείωση φαινομένου αστικής θερμονησίδας, εδώ πλέον υπάρχουν χώρες στην Ευρώπη οι οποίες δεν νοείται να κάνεις ένα δώμα, μια ταράτσα χωρίς να είναι είτε φυτεμένο είτε με υψηλή ανακλαστικότητα. Στο κομμάτι της υψηλής ανακλαστικότητας έχει περάσει και σε άλλα βέβαια βήματα, όπως θα ήταν ένα πάρκο ή ένας δρόμος και πολλά άλλα πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν δουλέψει και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Για μας εδώ στην Ελλάδα θεωρώ ότι ακόμα μέσα στο στάδιο στο οποίο αναπτύσσουμε και στηρίζουμε ένα τέτοιο κομμάτι εφαρμογών. Ο λόγος που έβαλα το BIM Object στην παρουσίασή μου είναι γιατί όλα αυτά κάποιος να τα διαχειριστεί, με ασφάλεια. Το BIM σου δίνει τη δυνατότητα της εποπτικότητας του αντικειμένου, εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι, είτε σε επίπεδο μελέτης είτε σε επίπεδο κατασκευής. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι σου δίνει τη δυνατότητα να ελέγξεις τα χρονοδιαγράμματά σου, να είσαι σφιχτός, και σωστά χρονοδιαγράμματα και σωστές προμετρήσεις είναι μείωση κόστους και αντίστοιχα μειωμένη επίδραση στο περιβάλλον. Μου βάλανε εδώ πέρα μία παρουσίαση η οποία δείχνει κάποια έργα που έχουν γίνει στην Ελλάδα και είναι έργα τα οποία είναι ενταγμένα σε LEED, BREEAM, έχουν όλη αυτή την τέτοια. Και καταλαβαίνουμε ότι η Ελλάδα, μέσα από τις δυσκολίες που έχει περάσει τα τελευταία χρόνια, έχει καταφέρει να φτιάξει πράγματα. Και έρχονται ακόμα πιο ενδιαφέροντα τα επόμενα χρόνια. Βλέποντας το μέλλον, αυτό το οποίο σκεφτόμαστε είναι το ότι αν μας ενδιαφέρει η αειφορία, η βιωσιμότητα,
Χρειαζόμαστε κανόνες και κουλτούρα. Οι κανόνες έρχονται είτε είναι εθνικοί είτε ευρωπαϊκοί και χρειάζονται ρεαλισμό για να μπορέσουν να είναι υλοποιήσιμες. Η κουλτούρα χρειάζεται υπομονή και δουλειά. Προφανώς, θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό την παραγωγή υλικών με αυξημένο ποσοστό ανακυκλωμένων συστατικών, ακριβώς με την έννοια του ισοζυγίου, το να παίρνουμε και να ενσωματώνουμε δηλαδή στις κατασκευές μας πράγματα. Η αναθεώρηση του κανονισμού του 305 είναι στα πλαίσια του κανόνα που πρέπει να υπάρχει και το ότι το 55% έως το 2030, όταν μου το παρουσίασαν, αυτό που μου έκανε εντύπωση και με ενεργοποίησε ήταν από πότε, ποιο είναι το κρίσιμο, η σύγκριση δηλαδή, είναι από το 1990. Να μειωθούν δηλαδή ως το 2030 οι εκπομπές με την ανάπτυξη η οποία έχει επιτευχθεί στο 55%. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ασλάνη.